Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είδα ότι έχετε βγάλει καλοκαιρινές προσφορές σε λάπτοπ και θα ήθελα ένα για το σπίτι με καλά χαρακτηριστικά και πολύ καλή τιμή. Έχετε κάτι να μου προτείνετε? Βεβαίως, η τέλεια επιλογή για εσάς είναι το ThinkPad Slim 3. Το ThinkPad Slim 3 διαθέτει Full HD IPS οθόνη για ξεκούραστη θέαση, στερεοφωνικό ήχο στο πάνω μέρος, κάμερα υψηλής ανάλυσης με κλίστρο, φωτιζόμενο πληκτρολόγιο και fingerprint reader για μεγαλύτερη ασφάλεια. Παράλληλα, διαθέτει πληθώρα θυρών συμπεριλαμβανομένης και μιας USB Type-C θύρας, η οποία είναι πλήρως λειτουργική, που σημαίνει ότι μπορούμε να μεταφέρουμε δεδομένα, εικόνα, αλλά και να φορτίσουμε από τη συγκεκριμένη θύρα. Στο εσωτερικό του συναντάμε τον σύγχρονο επεξεργαστή AMD Ryzen 5, όπου σε συνδυασμό και με τα 16 GB μνήμης RAM DDR5 και τον 512 GB SSD δίσκο, απογειώνει την καθημερινότητά σου. Με βάρος μόλις 1,6 κιλά μπορούμε να το μεταφέρουμε παντού, ενώ προσφέρει αυτονομία έως και 11 ώρες. Με την τεχνολογία Rapid Charge μπορούμε μέσα σε μόλις 15 λεπτά φόρτισης να κερδίσουμε έως και 2 ώρες αυτονομία. Τέλος, διαθέτει 3 χρόνια εγγύηση, προσφέροντας αξιοπιστία και σιγουριά καθ' όλη τη διάρκεια χρήσης του. Πρόλαβε το Lenovo ThinkPad Slim 3 σε μοναδική τιμή στα Summer Sales του eLenovo.gr.